Γεια σας φίλοι μου. Θα επαναλάβω κάθε φράση από 2 φορές και έπειτα θα αφήνω λίγο χρόνο να τις επαναλάβετε κι εσείς. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και ξεκινάμε. Είμαι ευγνώμων για ό,τι έχω και για ό,τι έρχεται. Είμαι ευγνώμων για ό,τι έχω και για ό,τι έρχεται. Ελκύω καλή τύχη κάθε μέρα. Ελκύω καλή τύχη κάθε μέρα. Αξίζω όλη τη τύχη που έρχεται στο δρόμο μου. Αξίζω όλη τη τύχη που έρχεται στο δρόμο μου. Αναπνέω ηρεμία και εκπνέω το άγχος. Αναπνέω ηρεμία και εκπνέω το άγχος. Είμαι ένας μαγνήτης τύχης και ευημερίας. Είμαι ένας μαγνήτης τύχης και ευημερίας. Αφήνω πίσω μου κάθε τι αρνητικό. Αφήνω πίσω μου κάθε τι αρνητικό. Επιτρέπω στον εαυτό μου να χαλαρώσει και να απολαύσει αυτή τη στιγμή. Επιτρέπω στον εαυτό μου να χαλαρώσει και να απολαύσει αυτή τη στιγμή. Ελκύω πλούτο, τύχη και καινούριες ευκαιρίες. Ελκύω πλούτο, τύχη και καινούριες ευκαιρίες. Κάθε μέρα ξυπνάω γεμάτος με θετική ενέργεια. Κάθε μέρα ξυπνάω γεμάτος με θετική ενέργεια. Δέχομαι ό,τι έχει το σύμπαν να μου προσφέρει. Δέχομαι ό,τι έχει το σύμπαν να μου προσφέρει. Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου όπως είναι. Αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου όπως είναι. Είμαι ικανός να ξεπεράσω κάθε εμπόδιο. Είμαι ικανός να ξεπεράσω κάθε εμπόδιο. Η αυθονία ρέει εύκολα και αβίαστα στη ζωή μου. Η αυθονία ρέει εύκολα και αβίαστα στη ζωή μου. Κάθε μέρα είναι μια νέα ευκαιρία για εξέλιξη και επιτυχία. Κάθε μέρα
είναι μια νέα ευκαιρία για εξέλιξη και επιτυχία. Οι δυνατότητές μου είναι απεριόριστες. Οι δυνατότητές μου είναι απεριόριστες. Έχω τη ζωή που πάντα ονειρευόμουν. Έχω τη ζωή που πάντα ονειρευόμουν. Εμπιστεύομαι το σύμπαν και το μονοπάτι της ζωής μου. Εμπιστεύομαι το σύμπαν και το μονοπάτι της ζωής μου. Είμαι εδώ, ζω το τώρα και με νιώθω. Είμαι εδώ, ζω το τώρα και με νιώθω. Είμαι ο αρχιτέκτονας της ζωής μου και ο συγγραφέας της ιστορίας μου. Είμαι ο αρχιτέκτονας της ζωής μου και ο συγγραφέας της ιστορίας μου. Η δύναμή μου είμαι εγώ. Η δύναμή μου είμαι εγώ. Είμαι ευγνώμων για εμένα και για ό,τι έχω καταφέρει. Είμαι ευγνώμων για μένα και για ό,τι έχω καταφέρει. Άκου τις φράσεις αυτές για τουλάχιστον 21 μέρες και θα δεις τη διαφορά στη ζωή σου. Καλή δύναμη και θέληση.